Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μια ακόμα πολιτιστική εκπομπή της Ένωσης Συγγραφέων Ελλάδος από το μικρό στο μεγάλο. Και σήμερα θα καλωσορίσω έναν, κατά τη γνώμη μου, εξαιρετικά ταλαντούχο μουσικοσυνθέτη και φίλο. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια μας έχει εγκαταλείψει, αλλά εγώ του συνεχίζω να τον αγαπώ για πολλούς λόγους, τους οποίους θα πω αργότερα στην εκπομπή. Μαρία μου, αγάπη μου, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρίσκω. Άσε τα τέτοια, είσαι ειλικρινής. Η φίλη είναι για πάντα. Λοιπόν, όπως έχω ξαναπεί, η εκπομπή αυτή δεν είναι προκειμένου να κάνουμε συζήτηση για το τι θα κάνει, είναι για να είναι μια παρουσίαση προς όλους σας, για να μαθαίνετε επιτέλους κάποιους ανθρώπους που πραγματικά αξίζει το έργο τους, κατά την άποψή μας, κατά την άποψη της Ένωσης Συγγραφέων. Εσείς, άμα θέλετε, αμφισβητήστε το. Εγώ θεωρώ όμως ότι ο Μάριος είναι ένας εξαιρετικά ταλαντούχος δημιουργός. Έχω ακούσει μάλλον, αλλά τον έχω δει κιόλας να παίζει με το κουαρτέτο του. Καλά το θυμάμαι. Άμα πω κάτι λάθος, γιατί έχουμε καιρό να βρεθούμε, δηλαδή θα με συγχωρέσετε εμένα, δηλαδή, βασικά, γιατί εγώ είμαι παρουσιαστής, αλλά έχω καιρό να τον δω. Κάποτε ήμασταν σχεδόν κολλητοί. Αλλά παντρεύτηκε, έκανε παιδί. Πάπαλα. Καλά τα λέω. Ήρθε και η κρίση. Ήρθε και η κρίση, ναι, έχει δίκιο. Μετά την πανδημία ψιλοχαθήκαμε, αυτό είναι αλήθεια, με τον κορονοϊό χαθήκαμε. Αλλά έχει ένα κουαρτέτο, έχει ένα φεστιβάλ στο μικρό Παρίσι. Πες τα, δεν τα λέω εγώ. Αλλιώς κάθομαι μόνος μου και μιλάω. Εντάξει, η δουλειά είναι το soundtrack. Έτσι, πάντα. Βραβευμένο soundtrack. Είναι τα soundtrack. Όλη μου η ζωή είναι soundtrack. Από τότε που ξεκινάει η δουλειά μου, γράφω μουσική για ταινίες, για τηλεοπτικές σειρές και για θεατρικές παραστάσεις. Και γράφω και μουσικές γενικά που μου αρέσουν να είναι soundtrack ζωής, όπως λέμε, όπως τα European Taxi, με αυτές τις συλλογές που κάνω για το κουαρτέτο μου και για άλλα σύνολα. Το κουαρτέτο είναι αυτό που στέριωσε πολλά χρόνια τώρα. Είναι από το 2003. Αυτό είναι που είχα δει στο μπαράκι του Βασίλη που είχα έρθει μια φορά. Αυτό που τότε παίζαμε κάθε μήνα στον μπαράκι του Βασίλη. Καλά το θυμάμαι, ναι. Αυτό υπάρχει ακόμα? Αυτό υπάρχει ακόμα και όχι μόνο υπάρχει ακόμα, αλλά μόλις τελειώσαμε και έναν δίσκο ο οποίος θα κυκλοφορήσει, ένα άλμπουμ, το οποίο όμως δεν έχει μόνο μουσικές, έχει τραγούδια. Όπου τραγουδάει η Ειρήνη Τουμπάκη, συνεργάτης μου σταθερή για τα τελευταία χρόνια, με την οποία κάναμε και τον Έρωτα Φυγά. Και είναι έτσι ένας δίσκος ο οποίος έχει τα χρώματα του κουαρτέτου. Έχει ιδιαίτερους στίχους, τολμώ να πω και ποίηση. Ποιος το έχει γράψει, ποιος έχει γράψει τους στίχους? Στίχους έχουν γράψει αρκετοί. Έχει γράψει η αείμνηστη Βάσο Αλαγιάννη. Έχει γράψει ο Λευτέρης Παπαδόπουλος, η ίδια η Λευτέρης Παπαδόπουλος. Βεβαίως, ναι. Και άλλα παιδιά, ας πούμε, τα οποία έχουν ισχυρό δείγμα γραφής. Δηλαδή, μουσική. Είναι αυτό που λέω εγώ, μουσική δωματίου εκλαϊκευμένη, όπως λέω και για τα κομμάτια μου στο European Taxi. Έχουν την κλασική. Τώρα πια εταιρείες δεν βγάζουν. Έχουμε την προσωπική μας εταιρεία, η οποία βγάζει τα πάντα. Έχεις κάνει εταιρεία? Έχω την εταιρεία με το Athens Art Network, με το οποίο κάνουμε και τα φεστιβάλ, κάνουμε και μουσικές παραγωγές, κάνουμε και πράγματα. Έχω δώσει στο μικρό Παρίσι. Το μικρό Παρίσι. Έχω δώσει και το στούντιο που είχα στην εταιρεία και τέλος πάντων είναι μια εταιρεία που είναι αρκετά δημιουργική, κάνει πράγματα. Αυτό πότε αυτός ο δίσκος πότε θα κυκλοφορήσει? Θα κυκλοφορήσει πρώτα ένα single την Παρασκευή που μας έρχεται, άλλο ένα single την επόμενη Παρασκευή και πλέον η ψηφιακή διανομή ολοκληρώνεται σε 2 εβδομάδες. Σε φυσική μορφή, δηλαδή με ένα βιβλίο μαζί με το CD που θα είναι γραμμένη η στίχη, θα είναι φωτογραφικό υλικό και εικαστικό υλικό, θα βγει κατά τα τέλη Νοεμβρίου με αρχές Δεκεμβρίου. Ωραία, θαύμα, όνειρο, πάρα πολύ καλά, εξαιρετικά. Είμαστε σε καλή φάση. Τι γράψεις τώρα? Τώρα δουλεύω για το Πόρτο Λεόνε, τη νέα σειρά του Αλφα. Έχει βγει αυτό? Όχι. Θα βγει αρχές του χρόνου. Ωραία. Μια πολύ δυνατή συνεργασία, γιατί δουλεύω με 2 αγαπημένους φίλους σκηνοθέτες και πολύ σπουδαίους, με μεγάλο αποτύπωμα τουλάχιστον στην ελληνική τηλεόραση, τον Γιώργο τον Κορδέλα και τον Βασίλη τον Τσελεμέγκο. Γιατί και οι 2 δουλεύουν? Και οι 2 μαζί, γιατί είναι 2 φορές την εβδομάδα θα είναι. Δεν έχει λογική βέβαια. Είναι πολύ υψηλής. Είναι όπως ήταν παλιά τα εβδομαδία μονοκάμερα, δηλαδή δουλεύουν με πολύ υψηλή αισθητική. Απλά επειδή τα κανάλια χρειάζονται κάτι περισσότερο από εβδομαδίο πλέον, δουλεύουν 2 σκηνοθέτες για να πετύχουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Παραγωγή Αργοναύτες, βεβαίως. Είμαι πολύ χαρούμενος, έχει τραγούδια μέσα. Δικά σου τραγούδια? Δικά μου τραγούδια και soundtrack, ναι. Μπράβο.
Μπράβο. Δηλαδή αυτό κάνεις μόνο. Σε δουλειά. Δηλαδή, παλιά έκανες πολλά παράλληλα. Εντάξει. Είχες μια τάση τελικά να κάνεις πολλές δουλειές μαζί. Η αλήθεια είναι ότι είχα και πολλές προτάσεις παλιά. Έτσι, τώρα έχουν περιοριστεί, δηλαδή. Έχουν περιοριστεί πάρα πολλοί προτάσεις και φέτος θα γίνουν και λιγότερα σύνολα. Για μένα είναι και πολύ δύσκολο το να δουλεύω πάρα πολύ, ειδικά Αύγουστο-Σεπτέμβριο, γιατί έχω την προετοιμασία του φεστιβάλ. Σωστό, έχεις δίκιο. Οπότε εκεί τώρα, δηλαδή, ξέρω εγώ, αν έμπλεκα με καθημερινό, λέμε τώρα, που τα περισσότερα πια, οι περισσότερες προτάσεις αφορούν καθημερινά, εκεί δεν προλαβαίνεις να ανασάνεις. Οπότε θα πρέπει να έχω βρει έναν τρόπο να λειτουργούν όλα. Δεν είναι πάρα πολύ εύκολο. Ναι, εντάξει, αυτό είναι πολύ πιθανό. Βέβαια, την εποχή που. Γιατί έχω συνεργαστεί και εγώ με τον Μάριο, φυσικά. Κάνει πως το έχει ξεχάσει, αλλά η αλήθεια είναι ότι. Δεν κάνω πως το έχω ξεχάσει. Τίμη μου και καμάρι μου. Ακριβώς και καμάρι. Για να δω τι θυμάσαι από τη συνεργασία μας, εσύ. Ποια ήταν η πρώτη μας μικρού μήκους που κάναμε? Δεν είναι το cross. Μπράβο! Excellent. Δεν είναι μόνο ότι είναι η πρώτη. Και εξαιρετική. Είναι και η πιο εναλλακτική δουλειά που έχω κάνει, για την οποία, όπως θυμάσαι, με ταξίδεψες στο Cinema Technology στη Νέα Υόρκη. Ναι. Και το έχω να το λέω αυτό, ότι αν είχα πολύ μεγάλη υποψηφιότητα για βραβείο, ήταν με την ταινία σου. Αυτό είναι αληθές. Ήταν μια ταινία βέβαια αρκετά οικαστικό-εντελεκτουέλ. Αβανγκάρ, ναι, αβανγκάρ και την εποχή εκείνη και τα πραγματικά. Είχε τύχει καλής υποδοχής στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα δεν ξέρω, δεν την είχαμε στείλει στην Ελλάδα ποτέ. Όχι, νομίζω δεν. Ναι, ποτέ κτλ. Αλλά ήταν. Βέβαια τον γνώρισα τον Μάριο, δεν του ζήτησα να γράψει εκεί μουσική, γιατί τότε και εγώ ήμουν πρωτάρης σκηνοθέτης. Δηλαδή αυτή ήταν η πρώτη μου ταινία. Διάρκειας 1 λεπτού βέβαια. Το θυμάσαι. 1 λεπτό ήταν. Εντάξει. Είναι απλά ότι είναι ένα εικαστικό έργο, ας πούμε, στο οποίο έχει. Ναι, βασισμένο σε ένα πίνακα του Γιάννη Τζερμιά, του ζωγράφου. Και μετά βέβαια συνεχίσαμε να συνεργαζόμαστε μέχρι τη Σάμο. Μέχρι να και την απελευθέρωση. Μετά τη Σάμο άρχισε να δουλεύει full. Νομίζω είχες παντρευτεί κιόλας τότε. Και είχα παντρευτεί και ήταν και εποχή που ήμουν και καλλιτεχνικός διευθυντής στον Γκάζι, στην Τεχνόπολη. Και είχε πάρα πολλή δουλειά και μετά τη Σάμο. Μετά τη Σάμο άρχισε η κρίση. Ναι, η κρίση άρχισε, αλλά μετά σε είχα πάρει, το θυμάμαι αυτό και σου είχα πει να κάνεις και μου λες δεν μπορώ, πνίγομαι γιατί έκανες. Ναι, τότε ναι, ήταν τα κοινωνικά πολύ έτσι. Μπράβο, τα κοινωνικά και ήταν αδύνατον πρακτικά να συνεργαστούμε. Ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό το που ήθελα να πω και είναι πολύ σημαντικό είναι ότι πρώτα απ' όλα τον συστήνω. Δεν το συζητώ, παρότι εγώ πλέον δεν ασχολούμαι ιδιαιτέρως και ο Βασίλης Τσελεμέγκος. Δεν ξέρω τώρα ποιος τον πρότεινε, γιατί είναι φίλοι κιόλας. Γιατί με τον Βασίλη δουλέψανε στον Έρωτα Φυγά, έτσι δεν είναι. Ο Βασίλης ήταν ο κύριος σκηνοθέτης του Έρωτα Φυγά. Με τον Γιώργο του Κορδέλα γνωρίζονται πάρα πολλά χρόνια. Τους άλλους και με τον Παπαχατζή νομίζω έχεις ξανακάνει με τον Παναγιώτη. Έχω κάνει βέβαια. Έχουμε κάνει ταινίες με τον Παπαχατζή και η τελευταία ήταν το Πίσω από τις Τιμονιές που πήγε περίφημα. Της Ασημίνας Προέδρου. Πίσω τη σημαίνει είναι αυτό που κάτι πήρε ένα βραβείο κιόλας. Πήρε πολλά βραβεία, πάρα πολλά βραβεία. Όχι, όταν λέω ένα βραβείο εννοώ πήρε βραβείο, ενώ το πρώτο εννοούσα πάντοτε, αυτό θεωρούμε, της ταινίας δηλαδή. Πήρε στη Θεσσαλονίκη σίγουρα και ήταν και υποψηφιότητα για τα Όσκαρ, η ελληνική υποψηφιότητα. Ελληνική υποψηφιότητα. Ναι. Αλλά δεν την επέλεξα. Εντάξει, όχι. Αλλά πήρε και στο εξωτερικό πολλά και στο φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Ναι, πήγε περίφημα. Ταινία δεν μπορώ να έχω άποψη. Ναι, για συνεφίλ. Αλλά νομίζω το καλύτερο βραβείο ήταν το ότι άντεξε στους κινηματογράφους περισσότερο από 1 χρόνο. Σοβαρά. Ναι. Μπράβο της. Με το καλό. Βέβαια, θέλω να πω επίσης ότι ο Μάριος έχει συνεργαστεί και σε σειρές οι οποίες ήταν, δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, μπορεί να μην είναι πολύ γνωστές, αλλά επειδή προέρχονται από ομάδες ανθρώπων με τους οποίους έχω συνεργαστεί και τους ξέρω, όπως η 10η Εντολή, νομίζω ήσουν εσύ. Η 10η Εντολή είναι πασίγνωστη. Είναι. Δεν είναι. Όχι σαν το Κόκκινο Κύκλο. Η 10η Εντολή, όχι. Η 10η Εντολή αυτή τη στιγμή είναι η σειρά με τις πολύ περισσότερες επαναλήψεις στην τηλεόραση από οποιαδήποτε άλλη σειρά. Όχι. Ναι, όχι. Κι όμως η 10η Εντολή είναι. Τελευταία ο Ρώμας και ο Τσοφιά είναι. Όχι, και όμως δεν είναι. Η 10η Εντολή ξεπερνάει. Η 10η Εντολή ξεπερνάει. Γιατί βέβαια είναι ότι είναι αυτοτελή επεισόδια. Πάντως και να το παίζουνε, επειδή το Κόκκινο Κύκλο πια τον παίζουνε 3 και 4 ώρα το πρωί,
Έχει ξεπεράσει τη 10η εντολή της επαναλήψης του κόκκινου κύκλου. Ναι, πολύ όχι, λέω. Ναι. Επειδή το λες αυτό, οι σειρές, χωρίς να έχω εγώ λόγο γιατί δεν έχω συνεργαστεί, αλλά οι σειρές του Ρώμα και της Χατσοφιά, της Ρίγκα, ξέρεις, όλες αυτές τις οικογενειακές κομμωδίες παίζονται πάντοτε μεσημέρι, καλές ώρες, ναι, για τον πολύ κόσμο. Δηλαδή υπάρχουν επεισόδια που έχουν παιχτεί πάνω από 20 φορές. Μιλάμε για τέτοιο νούμερο. 10η εντολή έχει σπάσει όλα τα κοντέρ. Άρε πάνω, εννοώ Κοκκινόπουλε, δηλαδή, αν δεν το καταλάβω. Γεγονός είναι βέβαια. Εγώ δουλεύω με τον Κοκκινόπουλο από το 1998. Έτσι, δηλαδή, έκανα το νυχτωρινό δελτίο στην ΕΡΤ, έκανα την Ερόικα. Το μόνο που δεν έκανα το Αχ και να ξέρεις. Το κόκκινο κύκλο τον έκανες. Δεν τον έκανα γιατί δεν προλάβαινα να τον κάνω. Ήταν οι χρονιές εκείνες που ήταν λίγο δύσκολες για μένα. Διότι είχα δούριο ύπο, είχα κάποιες σειρές. Με τον Κορδέλα. Με τον Κορδέλα. Δούλευα πολύ στην ΕΡΤ επίσης εκείνη την περίοδο. Είχες κάνει και το άλλο, δεν είχες κάνει του Καραντινάκη. Και του Καραντινάκη είχα κάνει στον Αντένα. Δηλαδή δούλευα πολύ και Αντένα και ΕΡΤ εκείνη την περίοδο. Οπότε δεν προλάβαινα γιατί με τον Κοκκινόπουλο πρέπει να είσαι πολύ μέσα στη δουλειά. Δεν είναι εύκολο να πεις έχω και τον Κοκκινόπουλο. Έχεις τον Κοκκινόπουλο, έχεις και κάτι άλλο. Αυτή είναι η ισορροπία. Δεν μπορούσα λοιπόν να... Επειδή τώρα δηλαδή ούτως ή άλλως θέλει να πει ότι η 10η εντολή είχε περισσότερες επαναλήψεις από τον κόκκινο κύκλο και εγώ διαφωνώ. Όχι, εγώ ειλικρινά λέω... Έλα βρε, ασκεύομαι και εσύ τώρα το πίστεψες. Θα ήθελα πάρα πολύ να έχω κάνει τον κόκκινο κύκλο, πραγματικά, αλλά γεγονός είναι ότι η 10η εντολή πήγε σε άλλο επίπεδο. Την τηλεόραση αυτού του επίπεδου. Και ακόμα περισσότερο επίπεδο. 10η εντολή ήταν ρίσβασα καλή. Ναι. Και σε ακόμα μεγαλύτερο επίπεδο και σε επίπεδο παραγωγής, αλλά και γυρισμάτων και μοντάζ, τα πάντα, και μουσικής ακόμα, θα λέγα ότι ήταν ο τρίτος νόμος. Ο οποίος σταμάτησε λόγω της κρίσης. Όχι, σταμάτησε το 2010. Το Καστελόριζο σταμάτησε τον τρίτο νόμο. Ο τρίτος νόμος δεν θα σταματούσε. Είχε πορεία 3 ετών και αυτό σίγουρα. Ωραία, αλλά επειδή εμείς πρέπει να σταματήσουμε, διότι έχουμε όριο και πρέπει να φύγει να πάει στο στούντιο. Μαριούκο μου, τον καληνυχτούμε. Au revoir, καλό βράδυ, χαρήκαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλέξανδρε. Μεγάλη μου χαρά να τα πούμε. Γεια σου, Μαρία. Στο πλατό. Και επανήλθαμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε μαζί μας ένα μέλος της Λέσχης Τέχνης και Πολιτισμού της Ένωσης Ζωγράφων Ελλάδος, την Μαρία Γεωργαλά. Μαρία μου, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Είναι μια άγνωστη, για να το πω ευθέως δηλαδή, δεν είναι η άγνωστη με την Έλληνα Ναθαναήλ, είναι μια άγνωστη, εντός την οποία τη γνωρίζουμε πρώτη φορά όλοι μας. Σήμερα τη γνωρίσαμε δηλαδή, σήμερα προσήλθε, είχα μιλήσει μαζί στο τηλέφωνο βέβαια, προκειμένου να την προσκαλέσω, γιατί είχα διαβάσει το βιογραφικό της. Αυτό είναι το καλό των βιογραφικών, γιατί κάποιοι γράφουν απλώς ηθοποιός, συγγραφέας κλπ. Και δεν ξέρεις βεβαίως κατά πόσο να αξίζει το κόπο να τους προσκαλέσει. Όχι, εδώ όμως είχε ένα εξαιρετικό βιογραφικό. Βεβαίως δεν είναι μόνο συγγραφέας, είναι και επικοινωνιολόγος. Μου το ετώνησε κιόλας αυτό. Ασχέτως αν εμένα δεν με αφορά αυτό, γιατί είμαι άκρος επικοινωνιακός. Σωστά. Μπράβο. Οπότε της δίνω αμέσως το λόγο, προκειμένου να πει 2 λόγια για τον εαυτό της και να μας κάνει την παρουσίαση των βιβλίων της. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πολύ μεγάλη χαρά που γνωριζόμαστε από κοντά. Επιτέλους. Μετά τις τηλεφωνικές μας επικοινωνίες, για να κολλήσω και το επικοινωνιολόγο, κάπου κολλάει. Να πω για μένα ότι είμαι με το ένα πόδι στην επιχειρηματικότητα και στη συμβουλευτική σταδιοδρομία και ταυτόχρονα και στα καλλιτεχνικά. Χρόνια πολλά. Σε ό,τι αφορά τη γραφή, με διάφορα είδη γραφής. Σαν? Πέραν των βιβλίων το οποίο φέρει να μας δείξει, δηλαδή τι άλλο? Ποίηση, δοκίμια bonsai, τα οποία έχουν δημοσιευτεί σε ηλεκτρονικά περιοδικά και λογοτεχνικά περιοδικά. Και τα τελευταία χρόνια κάτι το οποίο ήταν από πολύ μικρή, θυμάμαι την ανασχόληση με αυτό, και τα τελευταία 6-7 χρόνια βγήκε σαν πνίξιμο και βγήκε πολύ έντονα, είναι ο στίχος. Γράφει στίχους δηλαδή. Γράφω στίχους, έχουν μελοποιηθεί. Έχω κάνει μαθήματα στιχουργικής με τον Πάνο το Σταθόγιαννη και τα τελευταία 4 χρόνια με τον Κώστα το Φασουλά. Στο μικρό. Έχω δουλέψει και εγώ με τον Κώστα. Πάρα πολύ καλό παιδί. Εξαιρετικός δάσκαλος και ο Πάνος ο Σταθόγιαννης. Και έχουν μελοποιηθεί ήδη 7-8 τραγούδια μου και υπάρχει και ένα που περιμένουμε να βγει τώρα. Μελοποιηθεί από έναν συνθέτη ή από πολλούς? Όχι, από πολλούς, γιατί σε αυτό το μονοπάτι, ας πούμε, της στιχουργικής, αυτή τη στιγμή έχουν συμμετέχει τα τραγούδια, συμμετάσχει σε
συλλογικούς δίσκους. Δίσκους? CD. Υπάρχει CD δηλαδή? Και με φυσικό τρόπο και στο ίντερνετ. Έχουν βγει, κυκλοφορήσει. Δεν μας λες ένα-δύο να ξέρουμε, να πούμε στους ανθρώπους αν θέλουν να τα ακούσουν. Το «Εδώ στο μετά» είναι το ένα. «Εδώ στο μετά». Ναι, με την Τέτη Κασιόνη, η συνθέτρια. Και... Έχει και στίχο, ειδικό στίχο? Έχω εκεί μέσα συμμετάσχει. Δική σου είναι η στίχη. Ένα τραγούδι σε ένα συλλογικό. Ένα τραγούδι. Μέχρι να βγάλουμε δεν έχουμε ακόμα. Περίμενε. Κατάλαβα ότι έχεις 6-7 τραγούδια. Μεμονωμένα σε διαφορετικά... Υπάρχουν και άλλες συλλογές δηλαδή. Ναι, τώρα μην μου πεις τα ονόματα, γιατί το Αλτσχάιμερ αυτή τη στιγμή με έχει μπλοκάρει. Καλά, το άγχος έχει μπλοκάρει τώρα. Προφανώς το άγχος με έχει μπλοκάρει. Δεν έχεις Αλτσχάιμερ, μια χαρά είσαι. Με διάφορους για να δούμε τα βιβλία λοιπόν. Ωραία, τα βιβλία λοιπόν. Ξεκινήσουμε από τα παιδικά που ενδιαφέρουν περισσότερο κόσμο, γιατί όλοι κάνουν. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο, το οποίο είναι το Συναχωμένο αεροπλανάκι. Έχεις και ένα δεύτερο επίθετο. Ναι, είναι του συζύγου Καρτούδη. Μαρία Γεωργαλά Καρτούδη. Στην Λέσχη έχεις γραφτεί μόνο με τον Γεωργαλά? Ναι, στα βιβλία είμαι μόνο με τον συζύγου. Σε όλη την υπόλοιπη ζωή μου είμαι μόνο με το δικό μου. Ωραία. Εντάξει, να ξέρω. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Είναι από τις εκδόσεις Ζαχαράκη. Πάρα πολύ καλή έκδοση και εικονογράφηση. Είχε προταθεί όταν βγήκε. Στην μικρή λίστα είχε συμπεριληφθεί, το διαβάζω. Λοιπόν, είναι ένα οικολογικό παραμύθι. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι η εικονογράφηση. Λοιπόν, πρέπει να δείχνεις την εικονογράφηση και να λες και το όνομα της Ιωάννας Γαλανάκη, ζωγράφος. Άνοιξε, δείξε μία πια, δεν έχει σημασία. Εσείς να καταλάβει ο κόσμος περίπου πώς ζωγραφίζει η συγκεκριμένη Ιωάννα. Ο Κώστας ο Ζαχαράκης πριν 1,5 χρόνο δεν είναι πια μαζί μας. Εξαιρετικός εκδότης, συνεργάτης. Το δεύτερο είναι ένα οικολογικό παραμύθι και πολύ επίκαιρο αυτή τη στιγμή με την κλιματική κρίση. Το δεύτερο είναι πάλι από τις εκδόσεις Ζαχαράκη, το παραμύθι με τα χλωμά μάγουλα. Αυτό είναι παραμύθι χωρίς εικονογράφηση? Είναι με ασπρόμαυρη εικονογράφηση από την Βασιλική Μπλούκου. Πιο απλές, αλλά πολύ minimal εικόνες. Ναι, βλέπω, ναι. Έχει να κάνει με τη μνήμη, την ταυτότητα και θίγει και το προσφυγικό. Αυτό κομμάτι. πρέπει να είναι για μεγαλύτερα παιδιά από ό,τι εκεί. Είναι από πρώτη δημοτικού και μέχρι 99%. Καλά, μην υπερβάλλουμε. Όσο μπορεί κανείς να διαβάσει. Αυτό έχει όταν βγήκε διασκευαστεί για θεατρικό από το Αρσάκιο Ψυχικού και παίκτηκε, έγινε η παράσταση. Από τον θεατρικό σύλλογο του Αρσακίου. Από τα παιδιά της Δευτέρας Δημοτικού. Τα παιδιά της Δευτέρας Δημοτικού στη στοά του βιβλίου το παρουσιάσανε. Υπάρχει στοά του βιβλίου? Τότε υπήρχε. Εντάξει. Είναι παλαιότερες εκδόσεις. Και η πιο καινούργια έκδοση είναι τα Αυτονόητα από τις εκδόσεις Φίλντιση. Είναι μια minimal έκδοση, πολύ έτσι ιδιαίτερη. Το σχεδιασμό της τον έχει κάνει η Τζέννη Γρίβα και είναι διαπιστώσεις για το πώς μπορούμε να έχουμε ομαλές κοινωνικές σχέσεις. Πρόσχετους τρόπους σου είναι αυτό. Περίπου. Έχεις αντιγράψει του κολεγίου, μου φαίνεται. Περίπου. Είναι διάφορα αυτονόητα, τα βασικά. Δεν είναι αυτονόητα αυτά που γράφεις. Συγγνώμη, στην εποχή μας πλέον. Ακριβώς γι' αυτό γράφτηκε το βιβλίο. Ότι αυτά που θεωρούμε αυτονόητα πρέπει να επαναπροσδιοριστούν για να έχουμε ομαλές επικοινωνίες, σχέσεις κοινωνικές. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό πάρα πολύ καλά, αλλά ας πούμε λέει εδώ πέρα κάτι για το οποίο εγώ προχθές έκανα ολόκληρη φασαρία, διότι μία κακομαθημένη εντός εγών είχε το κακόμοιρο το σκυλάκι της μόνο της επί 3 ώρες, το οποίο γάβιζε, φυσικά, δεν είναι συνηθισμένο ένα σκυλάκι μέσα σε μια πολιτική, και υπήρχαν άνθρωποι που εργόντουσαν από τη δουλειά τους. Εγώ δεν έχω τέτοιο πρόβλημα, διότι δεν εργάζομαι τόσο πολύ, αλλά υπήρχαν άνθρωποι πραγματικά πτώματα, γινούσαν να ξεκουραστούν λίγο το μεσημέρι και το κακόμοιρο το σκυλί, χωρίς να ευθύνεται. Αυτό το λέω γιατί ευθύνεται βεβαίως το αφεντικό του σκυλιού. Και λέει εδώ λοιπόν η Μαρία Γεωργαλά, Καρτούδη παρακαλώ στο συγκεκριμένο βιβλίο, λέει: τις ώρες κοινής ησυχίας έχω το δικαίωμα να μην με ενοχλούν. Τα αξιολείπητα λέει από κάτω. Ναι, γιατί υπάρχουν κάποια αξιολείπητα αυτονόητα τα οποία τα έχουμε ξεχάσει. Το βιβλίο
γράφτηκε μετά από μία εμπειρία μεγάλης αγένειας σε ένα εστιατόριο. Μόλις γύρισα λοιπόν, μία φίλη μου είπε «Μα γιατί νοιάζεσαι για αυτό που έγινε?» Και εγώ της απάντησα «Αναρωτιέμαι εσύ γιατί δεν νοιάζεσαι». Και μετά άρχισαν να γράφονται τα αυτονόητα. Είναι αφορμές τα αυτονόητα για κουβέντα, να επαναπροσδιορίσουμε τις σχέσεις κοινωνικής συμβίωσης. Είναι μέσα κατηγορίες εξουσίας, επαγγέλματος. Δεν σημαίνει ότι όλοι θα συμφωνήσουν. Εγώ το λέω αυτό, διότι αυτό είναι άποψη. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα τα οποία σίγουρα κάποιος το διαβάζει και πει δεν συμφωνώ. Εντάξει, όχι, σε αυτό το συγκεκριμένο εγώ συμφωνώ απόλυτα, γι' αυτό και το διάβασα. Αλλά σίγουρα υπάρχουν άλλα, δεν το έχω διαβάσει, δεν το ξέρω, με τα οποία σίγουρα δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που δεν θα διαφωνήσει. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, λέει, το διάβασα τώρα και αυτό το αναφέρω, ότι λέει, οφείλουμε να σταματούμε στις διαβάσεις των πεζών. Δεν υπάρχει αυτό, δεν είναι νόμος στην Ελλάδα. Στην Αγγλία που πήγαινα σχολείο, ήδη από την δεκαετία του 70, σταματούσαν ακόμα και όταν δεν υπήρχε πεζός. Διότι σκεφτόταν ότι αν τρέχει ένα παιδί, διότι το παιδί τρέχει, πιστεύω ότι η διάβαση είναι ασφαλής. Δεν έχει λόγο να κοιτάξει, γιατί θεωρεί ότι το αμάξι θα σταματήσει. Πολλές φορές όμως πολλά αυτοκίνητα σταματούσαν ακριβώς, είχε κάτι λάμπες μάλιστα, δεξιά και αριστερά, δεν ξέρω αν έχει πάει στην Αγγλία, και σταματούσαν. Εντάξει, εδώ δεν είναι αυτονόητο όμως, γιατί εδώ πέρα κανείς δεν σταματάει και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Από την άλλη, γιατί εγώ δεν λέω μόνο για τους οδηγούς, υπάρχουν πάρα πολλοί ανάγωγοι πεζοί, οι οποίοι περπατούν στο δρόμο, αυτό όμως δεν το γράφει. Χαίρομαι λοιπόν που ήδη έγινε αφορμή συζήτησης ένα από τα αυτονόητα. Και αυτή την αφορμή για πολλές τέτοιες συζητήσεις, συμφωνώ δεν συμφωνώ, για να επαναπροσδιορίσουμε κάποια αυτονόητα, θα γίνει και στην παρουσίαση στη Χέν Κηφισιάς. Ωραία. Ευχαριστούμε λοιπόν με αυτό το καλωσόρισμα. Την καληνυχτούμε τη Μαρία Γεωργαλά. Καλό βράδυ. Χαρήκαμε πολύ που σε είχαμε μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για την ευκαιρία να ακουστούν τα... Και μακάρι να πάνε καλά και σε πωλήσεις. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία στην εκπομπή. Καλό βράδυ. Και ως συνήθως ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Τέρμα οι διαφημίσεις, επανερχόμεθα και βεβαίως αυτή τη φορά οφείλω να πω ότι έχουμε μαζί μας έναν άνθρωπο τον οποίον αγαπώ υπερβολικά και ότι είναι άνδρας, είναι μια εξαίρεση δηλαδή, αυτό θέλω να πω, και τον οποίον τον γνωρίζετε κι εσείς όσοι παρακολουθείτε αυτή την εκπομπή, αν μη τι άλλο έχετε ακούσει τη μουσική του και έχετε διαβάσει το όνομά του. Το όνομά του είναι Γιώργος Σαλτής και έχει το μουσικό, μας έχει προσφέρει το μουσικό σήμα της εκπομπής. Γιωργάκη μου, Γιώργο μου, καλώς ήρθες. Χαίρομαι πάρα πολύ. Του το επέτρεψε και η σύζυγός του, έχει μια υπέροχη σύζυγο. Για να επικοινωνήσω με τον Γιώργο πρέπει να παίρνω τη σύζυγο πάντοτε, διότι ο Γιώργος δεν έχει κινητό. Τι να κάνουμε, υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν πρόβλημα. Με ιδιαιτερότητες. Με ιδιαιτερότητες ακριβώς. Ανήκει σε αυτή την κατηγορία, από μικρός φαίνεται ήταν έτσι. Και θα πάει και του έχει μείνει τώρα αυτό και αντιδρά για κάποιο λόγο. Ευτυχώς γράφει πάρα πολύ καλή μουσική. Κατά τη γνώμη μου. Εσείς μπορεί να κρίνετε ότι δεν γράφει καλή μουσική. Εγώ όμως θεωρώ διότι έχουμε μαζί μελοποιήσει πόσους διαγωνισμούς? 5. 5 διαγωνισμούς. Πέστε. Τι να πω, έχουμε κάνει μαζί 5 διαγωνισμούς με την Ένωση φυσικά. Έχουμε μελοποιηθεί αρκετοί στίχοι από εκεί. Τι αρκετοί μωρέ και εσύ, αρκετοί πολλοί. Ναι, για τους δικούς μου λέω. Κάποιους άλλους έχουν μελοποιήσει. Έχεις μελοποιήσει, είπες έχουν μελοποιήσει. Έχω μελοποιήσει. Ναι, αρκετούς στίχους από εκεί. Και τώρα προχωράμε προς τον 6ο διαγωνισμό. Όχι προς τον 6ο διαγωνισμό. Προς την υλοποίηση, εννοώ προς τη μελοποίηση. Περιμένουμε τα αποτελέσματα. Ναι, ναι. Περιμένουμε τα αποτελέσματα, γιατί ο Γιώργος είναι πάντοτε μετέχει της Κριτικής Επιτροπής, διότι δεν τα λέει όλα, είναι σεμνός. Και πάντοτε, ακόμη και στα ντοκιμαντέρ που τον έβαλα να μιλήσει, μίλαγε τόσο. Και έπρεπε να συμπληρώνουμε με άλλους. Με τον Κώστα το Φασουλά, με τον Κώστα το Χατζή, με διάφορους ανθρώπους. Γιατί ο Γιώργος δεν τα έλεγε, διότι δεν λέει ότι είναι η βάση αυτού του διαγωνισμού.
αυτός μαζί με τον Θανάση του Σιλιβό. Σωστόν. Έτσι είναι, βέβαια. Αυτοί οι δύο το συζητήσαμε οι τρεις μας σε ένα εστιατόριο ένα μεσημέρι που τους είχα πάει και ο Σιλιβός πήρε μόνο κολοκυθάκια, δεν το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου, σε ένα καλό εστιατόριο. Το θυμάσαι. Δηλαδή είναι απίστευτο, εξαιρετικά καλό παιδί. Τον είχαμε σε κάποια εκπομπή, αν θυμόσαστε, και που έχει το Μετρονόμο, το περιοδικό. Βέβαια. Και μάλιστα νομίζω κάτι σου έχει εκδώσει ο. Μου είχε εκδώσει τρία βιβλία. Ορίστε. Μουσικά βιβλία. 3 μουσικά βιβλία. Ποια είναι αυτά? Λαϊκά πορτρέτα 1 και 2, που έχουν τις βιογραφίες μερικών σημαντικών δεξιοτεχνών του μπουζουκιού, οι οποίοι δεν ήταν γνωστοί στον κόσμο. Η ζωή τους, γιατί δεν ήταν συνθέτες, με εξαίρεση τον Παναγιώτη. Ήταν οργανοπαίκτες, αλλά υψηλού επίπεδου. Και αυτά τα 2 βιβλία, σαν ανθολογία, ας πούμε. Το τρίτο ήταν η βιογραφία ενός παλιού δεξιοτέχνη, πάλι του μπουζουκιού, του Γιάννη του Μωραήτη. Και τώρα θα γίνει παρουσίαση του Λάκη του Καρνέζη, συνεργάτη του Μίκη Θοδωράκη. Έχω γράψει τη βιογραφία του και θα γίνει σύντομα. Βιβλίο πάλι. Βιβλίο, ναι. Αυτός ήταν, τι ήταν, οργανοπαίκτης? Αυτός έπαιζε μπουζούκι μαζί με τον Κώστα Παπαδόπουλο. Ήταν τα 2 μπουζούκια του Μίκη Θοδωράκη στην πορεία που είχε, ας πούμε, παίζουν στο εξωτερικό. Και πριν, από την αρχή του Θοδωράκη, από το 60 και μετά, από το 61 και μετά. Ωραία, να. Προκειμένου να το πει αυτό, έπρεπε εγώ να πω για το Σιλιβό, να πω για τα κολοκυθάκια του Σιλιβού, να πω για το Μετρονόμο, για να πει εκείνος ότι έχω κάνει ένα βιβλίο. Ναι. Όχι ένα. Ναι. Όχι ένα, συγγνώμη. Ναι, εντάξει. Πες κάτι παραπάνω. Δεν πάμε να τα πω εγώ, κάθομαι μόνος με εδώ ωραία. Λέω για σένα ωραιότατα πράγματα, λέω για τη σύζυγό σου ωραιότατα πράγματα. Και εγώ χαμογελάω, δεν λέω τίποτα. Και σίγουρα πράγμα και περνάει πάρα πολύ ωραία η ώρα και λέει και ο τηλεθεατής, παιδιά, πάμε να δούμε κάτι άλλο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να πω ότι έχει κάνει μερικές εξαιρετικές μελοποιήσεις. Είναι κρίμα που δεν έχουμε τον χρόνο σε αυτήν την εκπομπή, γιατί ξαναλέω, αυτή είναι μια εκπομπή παρουσιάσεως. Εάν κάποια στιγμή αποκτήσει η Ένωση μία, ή η Λέσχη, συγγνώμη, είναι και μέλος της Λέσχης Τέχνης και Πολιτισμού της Ένωσης ο Γιώργος, εάν παρουσιάσει μια εκπομπή όπου θα γίνεται πλέον παρουσίαση και των έργων, θα μπορέσουμε να παρουσιάσουμε και τον Γιώργο, διότι είναι κινηματογραφημένες όλες οι μελοποιήσεις, οι οποίες βέβαια δεν είναι μόνο του Γιώργου. Όχι. Όμως μια ομάδα. τις οφείλουμε στο Γιώργο. Δηλαδή, πλην 2-3 κυριών της Πένης Μινιάρη και της Φλωρεντίας Ρίγα, τις οποίες τις γνώριζα εγώ, όλοι οι άλλοι, όλη η μουσική, έχουν παρελάσει πάρα πολύ μουσική. Και συνθέτες που έχουμε μελοποιήσει, ας πούμε. Έχουμε μελοποιήσει τραγούδια. Είναι άνθρωποι που τους ξέρω. Ο Φώτης Αποστολάρας, ο Σπύρος Πανταζής. Σπύρος Πανταζής που είναι στη Σαντορίνη και ηχογραφία από τη Σαντορίνη, παρακαλώ, μελοποιεί και μας τα στέλνει. Και ο Φώτης, ο οποίος είναι ένα εξαίρετο παιδί πρώτα απ' όλα, είναι και γενικός γραμματέας της Πόθα αυτή τη στιγμή. Είναι ένα πάρα πολύ παιδί και ο οποίος πραγματικά ενθουσιάζεται. Είναι από τους πλέον ενθουσιώδεις προκειμένου να μελοποιήσει. Ναι. Είναι πολύ ενθουσιώδης ο Φώτης. Ναι. Έχουμε κι άλλους όμως. Λοιπόν, τώρα δεν θυμάμαι. Έχουμε κι άλλους. Δεν θυμάσαι. Δεν θυμάμαι τώρα κιόλας. Γιατί κάποια χρονιά είναι κάποιοι. Κάποιοι να είναι προετοιμασμένος, έτοιμος να μιλήσει για τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Πρώτα απ' όλα δεν έχει πει ακόμα για τις 2 υπέροχες συνευλίες που κάναμε, που δώσαμε. Ναι. Σαν παραγωγή της Ένωσης Συνεργάφων Ελλάδος. Μία παραγωγή. Στο Μοσχάτο. Η μία παραγωγή στο Κόρονετ. Πρώτα στο Κόρονετ. Και άλλη παραγωγή στο Μοσχάτο. Που είχαμε παίξει, δηλαδή ήταν 2 παραστάσεις που παίξαμε τραγούδια των στιχουργών που από τη σειρά ντοκιμαντέρ που είχαμε κάνει από το μικρό στο μεγάλο. Από το μικρό στο μεγάλο. 15 σημαντικούς στιχουργούς. Στο οποίο εκεί πέρα είχες κάνει εσύ όλους τους στιχουργούς, έτσι δεν είναι? Σχεδόν όλους δηλαδή. Σχεδόν κάνει... κάποια, 2-3 δεν είχα κάνει, ας πούμε. 2-3 δεν είχες κάνει? Ναι. Σε όλα τα άλλα είχε παίξει, ο Γιώργος είχε... Ορχήστρα, τραγουδιστές. Μπράβο. Αλλά είχαμε βάλει και, αν θυμάμαι καλά, και ακαπέλα. Είχαμε χρησιμοποιήσει κάποιους τραγουδιστές και τραγουδίστριες οι οποίες κάνανε ακαπέλα. Ναι. Σωστό. Ήταν μια ωραία δουλειά. Δηλαδή, μέσα σε μισή ώρα έβλεπες, ας πούμε, τα πιο σημαντικά της ζωής αυτών των στιχουργών, ας πούμε. Με κορυφαίοι Έλληνες στιχουργοί, εκλειπώντες βέβαια όλοι. Ναι. Από το Βίρβο, νομίζω, είχαμε ξεκινήσει. Βίρβο Παπαγιανοπούλου, Τσάντας. Τσάντας, βέβαια, Κολοκοτρώνης. Μέχρι τον Αλκαίο και τον Ελευθερίου, αν θυμάμαι καλά. Βέβαια, ναι. Πολύ, πολύ. Μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ο Γιώργος είχε υπομειστεί, νομίζω, 12 ή 11 ή 12 από αυτούς. Είχε παίξει κομμάτια του με την ορχήστρα. Πάρα πολύ ωραία δουλειά. Το οποίο αυτό το παίξαμε. Ναι. Αυτό το μεταφέραμε μετά στο Κόρονετ και μετά στο Μοσχάτο. Και μετά στο Μοσχάτο. Ναι, πραγματικά ήταν ειδικά το Μοσχάτο. Το Κόρονετ ήμασταν λίγο άτυχοι.
Γιατί αν θυμάστε ήταν επί κορονοϊού. Ναι, ήταν λίγο δύσκολο. Και ήταν δύσκολο με μάσκες, πράγματα κλπ. Ο χρόνος φοβήθηκε, είχαμε διπλές θέσεις, κενές θέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Στο Μοσκάτο όμως πήγε πάρα πολύ καλά. Στο Μοσκάτο πολύ ωραία. Το θυμάσαι, είχε έρθει πάρα πολλοί κόσμος, είχε αρέσει πάρα πολύ, δεν ήθελα να τελειώσει και δεν πραγματικά εντυπωσιακό. Και πιστεύω ότι πιθανότατα να μπορέσουμε και να το επαναλάβουμε. Ναι. Έτσι δεν είναι. Αυτά τα τραγούδια τα έχει αγαπήσει ο κόσμος και γνωρίζει ξανά, δηλαδή γιατί εντάξει παλιότερα αλλά και νεότερα γνωρίζουν ξανά τους στιχουργούς και τους συνθέτες αυτών των τραγουδιών. Σωστό. Τι άλλο, ετοιμάζεις κάτι άλλο εκτός από αυτή την παρουσίαση που έχεις με τον Θανάση Σιλιβό? Όχι, αυτή τη στιγμή δεν ετοιμάζω άλλο γιατί και αυτό είναι άμεσο κοντινό. Απλώς παίζεις κανονικά ούτως ή άλλως? Καλά, παίζω σαν μουσικός, ναι, γράφω στο στούντιο. Και εντάξει, τώρα αυτό, επειδή αυτή η παρουσίαση θα γίνει στο Μέγαρο Μουσικής, έχει μια προετοιμασία, θα είναι σαν παράσταση. Αν στο Μέγαρο θα γίνει. Ναι. Αν θα είναι δηλαδή, σοβαρή παρουσίαση. Ναι. Και έχει κάποια δουλειά που πρέπει να γίνει. Θα παίξει και μουσική εκεί? Βέβαια, ναι. Θα παίξει και μουσική. Θα είναι μία μέρα θα είναι η παρουσίαση του βιβλίου και μετά από μερικές μέρες θα είναι μουσική παράσταση με κείμενα μέσα από το βιβλίο, τη ζωή του Καρνέζη και τραγούδια του Θοδωράκη. Λέει τραγούδια. Ναι. Και ξέρεις ποιοι θα τραγουδήσουν και τα λοιπά? Όλοι τώρα είναι ακόμα δεν έχει. Ακόμα δεν έχουμε σχήμα. Δεν έχει τελειώσει αυτό. Τότε υπόσχομαι εγώ, επειδή ο χρόνος παρήλθε και πρέπει να απέλθει, υπόσχομαι ότι μόλις με το καλό ανακοινωθούν τα ονόματα, το σχήμα τέλος πάντων των μουσικών και τραγουδιστών, θα το ανακοινώσω εγώ από την εκπομπή, προκειμένου όποιος ενδιαφέρεται να πάει να παρακολουθήσει την ορχήστρα του Γιώργου με τους συνεργάτες του. Γιώργο μου, χαρήκαμε που είχαμε μαζί. Ευχαριστούμε για την προσφορά του μουσικού σήματος στην εκπομπή. Δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια. Συνεχίζουμε. Καλό σου βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και συνεχίζουμε με την τελευταία σημερινή προσκεκλημένη της εκπομπής, μια πολύ αγαπημένη φίλη, να την πω φίλη. Συνεργάτηδα, δεν νομίζω ότι συνεργαστήκαμε ποτέ, δεν θυμάμαι ποιο, μπορεί να μας πει εκεί. Μόνο για τις ανάγκες της Ένωσης. Σε δική σου παραγωγή ή σε δική μου δεν έχουμε συνεργαστεί ποτέ. Ποτέ, μόνο για τις ανάγκες της Ένωσης έχουμε κάνει κάποια πράγματα. Παρεμβαίνει κιόλας, δεν με αφήνει ούτε καν να ολοκληρώσω. Δηλαδή, τι να πάρω, ας μιλήσει εκείνη. Λοιπόν, πάω εγώ, σας καληνυχτώ από τώρα, ούτως ή άλλως. Ουρανία Αργυροπούλου, λοιπόν, καλώς ήρθες, Ουρανία μου. Καλώς σε βρίσκω. Πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια. Ούτως ή άλλως, τη γνώρισα όμως ως ηθοποιό, εγώ προσωπικά. Από εκεί πέρα όμως εξελίχθηκε, κατά τη γνώμη μου, γιατί κάποιος μου πει ότι εξελίχθηκε ως ηθοποιός. Όχι, ως ηθοποιός συνεχίζει βέβαια, αλλά κάνει πράγματα τα οποία την αφορούν προσωπικά. Από ό,τι έχω καταλάβει, θα μας τα πει όμως η ίδια, γιατί δεν έχω λόγο να τα πω εγώ αφού την έχουμε εδώ. Ωραία. Οπότε η δεύτερη, μία ιδιότητα που μέσω της οποίας γνωριστήκαμε είναι η υποκριτική και η δεύτερη μου ιδιότητα είναι το πιάνο. Είμαι κλασική πιανίστα. Και χρησιμοποιώ και τα δύο ακόμα. Είτε ως καθηγήτρια, στο πιάνο κυρίως, δηλαδή υποκριτική δεν διδάσκω πια πολύ, έως καθόλου, και της υποκριτικής, αλλά όλο αυτό μαζεύεται στο Δον Σαλόνι Τεχνών, που είναι ένας χώρος τέχνης, πολύ πολύ διαφορετικός από ό,τι ξέρουμε, στο Παλαιοφάλιρο. Είναι ένα σαλόνι τέχνης, είναι στην λογική των αστικών φιλολογικών σαλονιών της δεκαετίας του 30. Ένας χώρος έτσι πάρα πολύ ζεστός, πάρα πολύ φιλικός, πάρα πολύ γλυκός και μέσα εκεί κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Φιλοξενώ, οι περισσότερες προς το παρόν παραγωγές είναι άλλων καλλιτεχνών. Απλώς διαθέτεις στο χώρο εσύ. Και το κάνουμε και μαζί μερικές φορές. Δηλαδή, ναι. Και πολύ πολύ λιγότερα πράγματα δικά μου. Ένα δικό μου που έκανα ήταν το Κλέρι και Μαρίνα, του δικού σας, του Θάνου Τσάμπρα και δικού μου, να πω, που ήταν ένας μονόλογος πια. Ένας μονόλογος που έχει και πιάνο μέσα, έχει και ζωντανά κομμάτια δηλαδή. Δηλαδή έπαιζες πιάνο και... Έπαιζα και πιάνο, ναι. Υπήρχαν ιντερμέδια με πιάνο, ναι. Και είχα έρθει σε μία... Σε αυτό δεν έχεις έρθει, δεν το έχεις. Όχι, αυτό το έχω δει. Δεν πάω εγώ σε τέτοια. Ναι, είναι κλασικός αυτό, ναι. Δεν μπορώ, αλλά είχα έρθει στη Σβανά το βιβλίο, δεν είχα έρθει. Εκεί είχες έρθει, ναι, όταν κάναμε την παρουσίαση αυτού του βιβλίου, ναι. Ενός θεατρικού. Ήτανε 3 μονόπρακτα, η Κλεοπάτρα είχε παρουσιάσει, η οποία είχε εμφανιστεί και εδώ, νομίζω. Την έχετε φιλοξενήσει. Βέβαια, είναι μέλος της Ένωσης Ζωγράφων η Κλεοπάτρα. Βέβαια. Ναι, το είχαμε παρουσιάσει και αυτό εκεί, κατά τύχη. Ναι. Έχεις κάνει και άλλες όμως εκδηλώσεις. Πολλές. Κάνουμε και συναυλίες που είναι πολλών διαφορετικών ειδών. Δηλαδή έχουμε κάνει από παραδοσιακή κριτική μουσική μέχρι ζιτάρ. Από κλασική μουσική
μέχρι jazz, από fusion jazz, από blues μέχρι rock σε μεταφορά, είναι λάθος λέξη μεταφορά τώρα, αλλά δεν μπορώ να τη βρω, σε ακουστική κιθάρα. Έχουμε κάνει πάρα πολλά. Να ρωτήσω κάτι, αυτό θα μπορούσε να... Δηλαδή, αυτές οι εκδηλώσεις, γιατί ο χώρος είναι μικρός, τον έχω δει δηλαδή. Αυτή η παραγωγή δεν θα μπορούσε να μεταφερθεί σε έναν μεγαλύτερο χώρο από τη στιγμή που βλέπεις ότι στο δικό σου το χώρο ήδη έχει απήχηση. Δηλαδή έχει έρθει. Μιλάς για την παράσταση, για το Κλέρι και για αυτά που κάνεις η παραγωγή. Από αυτά που έρχονται στον τόπο. Κάποια από αυτά τα έχουμε ήδη πάει. Κάποια από αυτά είτε οι καλλιτέχνες τα παίρνουν και τα πηγαίνουν. Όχι τα δικά τους, μιλάω για τις δικές σου παραγωγές. Τις δικές μου τις έχουμε ήδη, κάποια πράγματα έχουν ήδη πάει. Ας πούμε η Κλέρι και Μαρίνα είχε πάει στο Λιξούρι, το είχε φιλοξενήσει ο δήμαρχος εκεί. Καλά, αυτό γιατί είσαι εσύ από εκεί. Ναι, αλλά αυτό δεν μπορούσαμε να το αποκρύψουμε. Δεν μπορεί να ανάγκη να γινόμαστε τόσο ρεζίλητοι κατά την καταγωγή μας. Όχι, η καταγωγή κάνεις λάθος. Είμαστε περήφανοι για την καταγωγή μας. Το αγαπάω πάρα πολύ. Απλώς επειδή λένε για τους Κεφαλονίτες και τους Λιξουριώτες ειδικά διάφορα. Άλλο Κεφαλονίτες και άλλο Λιξουριώτες. Έτσι, μπράβο, έτσι είσαι μοιημένη. Όχι, δεν ήταν όμως μόνο γι' αυτό. Έχει πάει και σε άλλα σχολεία. Σε σχολεία. Ναι, γιατί παιδικό είναι. Σχολεία, όχι καθόλου. Θα σου πω, αυτό απέχτηκε για το κοινό και μάλιστα είναι απαγορευμένο το να έρθουν άνθρωποι κάτω των 16 ετών. Αυτό που είδα όμως είναι ότι είχε απήχηση τρελή σε άτομα ηλικίας εκεί 15, 16 με 25. Τους αφορούσε προς μεγάλη μου έκπληξη. Ποιο είναι το θέμα? Πάρα πολύ. Το θέμα άπτεται και της ψυχικής διαταραχής. Είναι ένα θέμα που τα παιδιά σε αυτή την ηλικία, τα παιδιά τους εφήβους απασχολεί, και της συναισθηματικής και ερωτικής χειραγώγησης και εκμετάλλευσης. Και τα αφορούσε πάρα πολύ. Δηλαδή θα σου πω ότι στους ενήλικες, εντάξει, κάποιοι πραγματικά είχαν πολύ θετικές αντιδράσεις και πολύ συγκινητικές και πολύ αυτά. Κάποιος δεν άρεσε, πράγμα το οποίο είναι ευνόητο και αυτονόητο. Στα παιδιά δεν υπήρχε το να μην τους αρέσει. Και γι' αυτό το λόγο δεν πηγαίνω στα σχολεία, γιατί χρειάζομαι οπωσδήποτε το πιάνο νούμερο 1, δηλαδή το αναπόσπαστο. Βέβαια, το πιάνο και δυστυχώς τα ελληνικά σχολεία δεν έχουν. Σου λένε έχω πιάνο και εννοούν ένα αρμόνιο. Έτσι εννοούν κάτι πλήκτρα. Τα φώτα μου επίσης τα χρειάζομαι, αλλά είναι λιγότερα σημαντικά. Το σκηνικό μας είναι πολύ ευέλικτο. Έρχονται εκείνοι στο χώρο ή πηγαίνω εγώ σε χώρους αντίστοιχους πιο κοντά τους, αν πρόκειται θέμα μετακίνησης, που να έχει όμως τουλάχιστον πιάνο και να έχει και την αίσθηση αυτή που θέλω. Δηλαδή εγώ θέλω να βρίσκονται μαζί μου στο δωμάτιό μου. Το κατάλαβα, στο χώρο σου. Στο χώρο μου, δηλαδή στο χώρο της Κλέρης. Με αυτή την έννοια. Στο χώρο στον οποίο έχει κλειστεί μέσα η Κλέρη. Να σας ρωτήσω κάτι. Ετοιμάζεις τώρα κάτι? Για μένα, τι ετοιμάζω εγώ? Εμείς ετοιμάζουμε με τον Γιώργο το Φιλαδελφέα, έναν εκπληκτικό τενόρο και πιανίστα. Κάτι το οποίο δεν, επειδή κάτι ανετράπει τελευταία στιγμή, εμείς συνεχίζουμε όμως ακάθεκτοι, δεν θα το πω. Αλλά είναι μια μουσική παράσταση. Ωραία. Σε σχέση με αυτό. Δεν θα πω ποιον αφορά. Είναι μια μουσική παράσταση αυτό. Έχουμε επίσης μέλος, αν δεν κάνω λάθος, της Ένωσης. Κατά τύχη όμως είχαμε γνωριστεί με την κοπέλα. Με την Ευθυμία Καραγιανοπούλου, η οποία θα κάνει μια σειρά. Είναι μέλος της Λέσχης Τέχνης και Πολιτισμού μαζί με σένα. Ωραία. Δεν είναι της Ένωσης. Ωραία. Ναι, σωστά. Της Λέσχης. Η οποία θα κάνει μια σειρά διαλέξεων σε σχέση με την αρχαία τραγωδία και το πώς αυτή επηρέασε τους φιλοσόφους. Κίρκεγκαρντ, Σάρτρ. Ωραία, πολύ ωραία. Που είναι εκπληκτικό. Είναι αυτό, σκοπεύω να μην χάσω εγώ καμία διάλεξη, γιατί είναι κάτι που ως ηθοποιός κιόλας ντρέπομαι που δεν έχω το βάθος της γνώσης που θα έπρεπε. Το ομολογώ δημοσίως τώρα. Άλλο. Ετοιμάζεται από τη μουσική παραγωγή το 8ο. Το 8ο, ποιος ο Μπελαχούτης είναι το 8ο? Αχ, μην με ρωτάς τέτοια. Εδώ πέρα μόλις τώρα ξέχασα το όνομα του καλλιτέχνη, του Γιάννη του... Και είναι ντροπή μου τώρα. Κλασική λόγω δικηγόρου. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Το να ξεχνάμε είναι ανθρώπινο και φυσικό. Και όσο μεγαλώνουμε. Για μένα το λέω αυτό, όχι για την ουρανία. Για τις κυρίες δεν το λέμε. Για μένα, όσο μεγαλώνουμε, είναι πολύ φυσικό να ξεχνάμε και ειδικά σε μια live εκπομπή που εκ των πραγμάτων δεν υπάρχει κάποιος να μας ψιθυρίσει αυτή. Πρόσχετη είπες ή άλλαξε το ή διόρθωσέ το, διότι δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Και που είναι να πω και χωρίς καμία συνεννόηση. Δεν έχουμε κάνει πρόβα, δεν έχουμε συνεννοηθεί. Είναι τόσο αυτά τα κάνουν στα μεγάλα κανάλια. Εμείς είμαστε μικροκάναλων.
καναλών, τέλος πάντων δεν θα πω κάτι άλλο. Και άρα παίρνουμε την ουσία, το άρωμα των πραγμάτων, την ουσία τους. Μεταξύ μας δεν υπάρχει να παρεξηγηθούμε μετά από τόσα χρόνια, το βρίσκω απίθανον, οπότε ό,τι και να υποθεί, υπόθη, ας το πάρει ο αέρας, ο άνεμος, όχι ο αέρας, λάθος, να βλέπετε αυτό μπορούμε να το διορθώσουμε, ο άνεμος. Ο αέρας δεν παίρνει τίποτα, ο αέρας είναι τα πάντα γύρω μας, ούτως ή άλλως. Αλλά αυτό το οποίο... ποτέ αυτό, ναι. Βέβαια, ο άνεμος είναι ο άνεμος που φυσάει, ο αέρας είναι η ατμόσφαιρα. Αήρ. Και θεαήρα λένε κάποιοι. Μάλιστα. Από το αήρ είναι η ήρα. Ούτε αυτό το γνώριζα. Ούτε εγώ αυτό και εγώ το έμαθα μεγάλος, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά αυτό που ήθελα να πω πριν σε καληνυχτήσω είναι ότι θα ήταν ευκαιρία ίσως κάποια στιγμή να συνεργαστούμε. Δηλαδή η Ένωση, αυτή τη στιγμή που είσαι μέλος της Λέσχης Τέχνης και Πολιτισμού, θα μπορούσαμε να βρούμε κάτι για να κάνουμε στο Σαλόνι Τεχνών Δών ως Ένωση. Δεν μπορώ να σκεφτώ αυτή τη στιγμή. Αν δεν κάνω λάθος, είμαι τελευταία για σήμερα. Κατά συνέπεια πάμε δίπλα για καφέ και να το πούμε τώρα. Αμέπως αμέργων. Αυτό τώρα, αυτή η πρόσκληση έτσι όπως ακούγεται. Την κάνω δημοσίως στον αέρα. Έτσι όπως ακούγεται στη τηλεόραση, το για καφέ. Για καφέ. Τώρα, για καφέ και στο brainstorming. Ωραία. Λοιπόν, να καληνυχτήσουμε λοιπόν την Ουρανία. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν μαζί μας. Και υπόσχομαι ότι την ερχόμενη εβδομάδα θα είμαστε πάλι μαζί με την εκπομπή από το μικρό στο μεγάλο της Ένωσης Γεωγράφων Ελλάδος. Καλό σας βράδυ. Καλή επιτυχία να έχετε.